Σχέδιο Tamponize. Για την τεχνική αυτή θα χρησιμοποιήσουμε ένα πινέλο, το τετράγωνο ταμπών και το Hobby Effect της Berling χρωματισμένο στην απόχρωση της αρεσκίας σας. Αφού έχουμε προετοιμάσει την επιφάνειά μας με το ανάλογο φόντο, απλώνουμε το χρώμα με το πινέλο. Στη συνέχεια, χτυπάμε την επιφάνεια με το ταμπών. Το σχέδιο είναι έτοιμο.